Να πω βέβαια ότι είναι τιμή για το παιδί μου του Ζωοπηγείου και επέλεξε αυτόν τον χρόνο να κάνει την παρουσίασή της και την ευχαριστούμε. Και να ευχαριστήσουμε εκ των προτέρων και όλους τους ομιλητές, τον καθένα ατομικά και όλους μαζί, για τη συμμετοχή σε αυτή την εκδήλωση. Ευχόμαστε να περάσετε μια όμορφη βραδιά και είμαστε σίγουροι ότι αυτό είναι εξασφαλισμένο των προγραμμάτων. Καλώς ήρθατε και πάλι. Σας καλωσορίζουμε όλους στην Αθήνα αυτή τη φορά. Θα πρέπει να σας πω ότι είχε πραγματοποιηθεί η πρώτη παρουσίαση του βιβλίου «Το είδωλο, η κατασκευή της εικόνας» της καθηγήτριας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου του Τμήματος Δημοσιογραφίας και Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης. Είχε προηγηθεί λοιπόν η πρώτη παρουσίαση πριν από 3 εβδομάδες στη Θεσσαλονίκη, όπου και εκεί είχαμε την ευκαιρία με εξαίρετους και πάλι συνομιλητές να ανταλλάξουμε απόψεις πάνω στα πρόσωπα τα οποία απασχολούν και τα δημόσια πράγματα. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, εγώ θα ήθελα να αναφερθώ περιληπτικά στο βιβλίο, να δούμε ακριβώς περί τίνος πρόκειται. Πρόκειται λοιπόν για την Αγνή Διαγά, την πρωταγωνίστρια του βιβλίου, που είναι μία ηθοποιός, η οποία δίνει συνέντευξη σε μία δημοσιογράφο συμμετέχοντας σε ένα τηλεοπτικό παιχνίδι. Στη συνέντευξη αυτή, που διαρκεί σε πολλά επεισόδια, θίγονται επίκαιρα κοινωνικά ζητήματα όπως η καριέρα, το σεξ, η πολιτική, η οικογένεια και άλλα, αλλά παράλληλα περιλαμβάνει και γεγονότα της ζωής της τα οποία δεν είναι γνωστά. Το ενδιαφέρον λοιπόν στη διήγηση είναι ότι υπάρχουν δύο απαντήσεις. Η μία είναι η κατασκευασμένη, η αληθινή, που δεν λέγεται, και η άλλη, η κατασκευασμένη μάλλον, και η άλλη η αληθινή, η οποία δεν λέγεται και η οποία παραμένει κρυφή. Το έπαθλο του παιχνιδιού είναι η ολοκλήρωση της συνέντευξης χωρίς ψέματα, κατά το δυνατόν. Όλα βαίνουν ομαλά, έως ότου έρχεται η ανατροπή λίγο πριν το τέλος. Είναι ένα βιβλίο πολύτιμο, αναμφισβήτητα χρήσιμο εργαλείο για τα δημόσια πρόσωπα, δηλαδή δημοσιογράφους, ηθοποιούς, τραγουδιστές, αθλητές, μοντέλα, πολιτικούς, αλλά και για το ευρύ κοινό που αρέσκεται να διαβάζει τις ζωές των άλλων. Πρόκειται για μια διήγηση ιδιαίτερα ζωντανή, αληθινή και ενδιαφέρουσα, που ο αναγνώστης ψάχνει να βρει αυτή την ταυτότητα της ηθοποιού και αν τελικά η ταυτότητα αυτή ανταποκρίνεται στις δικές του προσδοκίες. Εμείς θα ξεκινήσουμε πρώτα πρωτού πάμε στις ομιλίες, να μας μεταφέρει η κυρία Αλιφέρη κάποια αποσπάσματα από το βιβλίο και άμεσα μετά. Αξίες. Ερώτηση. Αλήθεια, για ποιες αξίες αγωνιστήκατε και αγωνίζεστε στη ζωή σας? Ναι, αγωνίστηκα και αγωνίζομαι πάντα για τον συνάνθρωπό μου. Πάντα βοηθούσα τους γύρω μου και έπαιρνα δύναμη και αισθανόμουν ωραία. Άλλη απάντηση. Τι ανοησίες, κυρά μου, σε έβαλα να ρωτάς? Σκοτίστηκα για τις αξίες σου. Πατρίδα, πλησίον, οικογένεια, θρησκεία και όλα τα σχετικά. Μία και μόνον αξία έχει αξία. Το χρήμα. Το είχα καταλάβει από πιτσιρίκα, γι' αυτό έφτασα εδώ. Αλλιώς θα ήμουν ακόμα στο νησί ή σε κάποια φτωχογειτονιά στη Θεσσαλονίκη ή στην Αθήνα. Η ζωή είναι δύσκολη. Δεν φτάνεις πουθενά με ωραία λόγια, με ιδέες. Και επίσης, αποσπάσματα επίσης θα διαβάσει και η ηθοποιός, η κυρία Ήρης Μπουκαρίδου. Κουζίνα. Ερώτηση. Εσάς σας αρέσει να μαγειρεύετε? Απάντηση. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχα και άριστες επιδόσεις στη μαγειρική, δεν ήτανε το φόρτε μου. Ίσως τα τελευταία χρόνια κάνω δηλαδή βήματα προς τη χορτοφαγία. Σας ομολογώ όμως χωρίς επιτυχία. Άλλη απάντηση. Τι ανοησία? Να μαγειρεύεις για έναν άντρα λες και είναι η μαμά του. Τον άντρα με το κρεβάτι τον κρατάς και όχι με τη μαγειρική. Αυτά τα λέγανε οι αντιφεμινιστές για να οθήσουν τις γυναίκες στην κουζίνα. Πολύ απλά. Τι θα λέγανε? Κάντε καλό σεξ για να κρατήσετε τους άντρες σας. Και οι πόρνες τι θα έκαναν? Θα πήγαιναν στο Ταμείο Ανεργίας. Λοιπόν, και ο λόγος στην κυρία Σίλια Νικολαίδου, πανεπιστημιακό, είναι αυτό και η δική σας άποψη και όπως είδατε. Θα πρέπει να κρατάω αυτό ή δεν χρειάζεται? Δεν χρειάζεται, γιατί γίνεται αυτό, λέει. Ναι, τι γίνεται? Απλά να το κρατάω. Το κρατάω, το κρατάω. Πρώτα θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που είσαστε σήμερα εδώ, με αυτή τη βροχούλα. Μεγάλη εβδομάδα είναι, μας έχει συνηθίσει η μεγάλη εβδομάδα στις βροχές. Δεύτερον, θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ την Τέσσα, τη Βουλκέρη, που γνωριστήκαμε μια εποχή πριν μερικά χρόνια στη Θεσσαλονίκη
και από τότε βρισκόμαστε σε πολύ σημαντικές στιγμές, ή της μιας ή της άλλης. Και αυτή νομίζω ότι είναι μια σημαντική στιγμή στη ζωή της Τέσσας, γιατί το βιβλίο είναι πάντα σαν ένα παιδί. Και όταν γεννήσεις ένα παιδί, μετά θέλεις να έχει τα καλύτερα. Και αυτά τα καλύτερα σήμερα θα τα μοιραστούμε μαζί, γιατί βγάζουμε αυτό το παιδί στη στράτα και ελπίζω να έχει έναν πολύ όμορφο και ευτυχισμένο δρόμο. Τρίτο, αλλά least but not last, που λένε και οι φίλοι μας οι Εγγλέζοι, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους όσους είμαστε εδώ μαζί σήμερα και θα προσπαθήσουμε ο καθένας με τον τρόπο του να περπατήσει αυτό το καινούριο παιδί της Τέσσας. Λοιπόν, τους ευχαριστώ όλους που είμαστε εδώ μαζί, γιατί μου δίνουν πολύ μεγάλη χαρά και πολύ μεγάλη δύναμη για να ξεκινήσουμε. Εγώ θα είμαι λίγο βαρετή, γιατί έπεσε σε μένα ο ρόλος της καθηγήτρια κοινωνιολογίας να μιλήσει επιστημονικά για την κατασκευή της εικόνας και το είδωλο. Και σας παρακαλώ πάρα πολύ να με συγχωρέσετε για αυτή την βαρετή εισαγωγή που θα σας κάνω πάνω σε αυτά τα επιστημονικά θέματα. Γιατί το βιβλίο έχει το μεγάλο πλεονέκτημα να προσεγγίζει αυτήν την επιστημονική κατασκευή της εικόνας και την κατασκευή της πραγματικότητας μέσα από το παράδειγμα τη μυθιστορικοποιημένη ζωή της Αγνής Διαγά. Οπότε εσείς ξεφεύγετε από το να διαβάζετε επιστημονικό κείμενο. Διαβάζετε μία πάρα πολύ ωραία ιστορία, η οποία σας κρατάει σε πολύ μεγάλη αγωνία πώς θα εξελιχθεί, οι απαντήσεις της, θα βρουν στο τέλος την αλήθεια, θα συνεχίσει το παιχνίδι, δεν θα συνεχίσει το παιχνίδι. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Εγώ αυτά τα λέω με επιστημονικά λόγια, βαρετά όπως σας είπα, αλλά δεν θα αγοράσετε τα δικά μου λόγια, ενώ η Τέσσα τα λέει πολύ ωραία και μας κρατάει, γιατί γι' αυτό είπατε και πάρα πολύ σωστά ότι είναι για όλους και όχι για τους επιστήμονες. Η κυριαρχία περί της κατασκευής λοιπόν της πραγματικότητας. Η κυριαρχία της εικόνας στην επικοινωνία των σύγχρονων κοινωνιών διαμορφώνεται στην όριμη και ύστερη νεωτερικότητα. Η κατασκευή της εικόνας δεν αποτελεί μια αναφθόρμητη διαδικασία. Για παράδειγμα, η παραγωγή της τηλεοπτικής και κινηματογραφικής εικόνας κατασκευάζουν εν πολλοίς το προϊόν που αντανακλά σε κάποια θεωρητική πραγματικότητα. Το ερώτημα πόσο πραγματική είναι η πραγματικότητα και πόσο αληθινή είναι η εικόνα ή είδωλο και ο λόγος της, όπως προβάλλονται από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, απασχόλησε την Τέσσα την Τουρκέρη στο τελευταίο της βιβλίο. Έχω ξαναγράψει βέβαια τον τίτλο, σας τον ξαναλέω, το είδωλο η κατασκευής της εικόνας. Η απάντησή της στο ερώτημα αυτό δίνεται με κλαφυρό τρόπο μέσα από την Αγνή Διαγά, την φανταστική της ηρωίδα και μέσα από το τηλεοπτικό παιχνίδι μέσω συνεντεύξεως, στο οποίο υποβάλλεται η ηρωίδα είδωλο, παλαιά κινηματογραφική στάρ. Εύστοχα η συγγραφέας επιλέγει ένα συμβολισμό με το όνομα της ηθοποιού, της Αγνής Διαγά, που σημαίνει από τα δύο όνομα το Διαγά, Δήμητρα και Αγάπη. Δύο ηρωίδες, δηλαδή η Δήμητρα και η Αγάπη, και αυτό θα το δούμε στη συνέχεια πώς το πλέκει για να συνεχίσει τη μυθοπλασία της. Όλοι ξέρουμε τι σημαίνει είδωλο, έτσι. Εγώ το έψαξα και λίγο στο διαδίκτυο για να το ξαναφέρουμε στη μνήμη μας και να ξέρουμε γιατί μιλάμε επιστημονικά πάντα. Προκύπτει από τη λέξη είδος και σημαίνει κάτι που μπορεί να γίνει αισθητό με τις αισθήσεις μας. Έτσι. Τώρα βέβαια, αυτό που ξέρουμε εμείς απλά σαν είδωλο, το κινηματογραφικό είδωλο, η στάρ, στην συγκεκριμένη περίπτωσή μας, η κινηματογραφική στάρ,
φέρει σαν ερμηνεία λίγο από τη θρησκευτική διάσταση της λέξης είδωλο, που είναι που σημαίνει αντικείμενο λατρείας και που απεικονίζει κάποια θεότητα. Εδώ η θεότητα είναι ο αστέρας, το αστέρι μας, κινηματογραφικό, τηλεοπτικό, ποητικό, ό,τι θέλετε. Η ευρηματικότητα της συγγραφέως συνίσταται στο γεγονός της διπλής απάντησης ερμηνείας που επιχειρεί η ηρωίδα. Η οριοποιημένη, κατασκευασμένη πραγματικότητα που εκφέρεται και η πραγματικότητα που επιμελώς αποκρύπτεται από αυτήν, αλλά τη συντροφεύει ως ηχός στα λεγόμενά της. Είναι οι δύο όψεις της κατασκευής της πραγματικότητας. Εξίσου παρούσες και οι δύο, όπου η εξουσία του μέσου επιβάλλει το λόγο, όποιος και αν είναι αυτός, ψευδής ή αληθής, ανεξάρτητα από την πραγματικότητά του. Ο ωρεοποιημένος λόγος του ειδόλου προβάλλεται ως αληθινός και επιβάλλεται ως τέτοιος, αφού δεν αμφισβητείται. Κυριαρχεί και μονοπολεί την πραγματικότητα, την εξουσιάζει. Στην ουσία επιβάλλει στη θέση του αληθινού μια πλαστότητα εικόνας και λόγου που εκλαμβάνεται ως η πιστική πραγματικότητα, μη επιδεχόμενη άλλης ερμηνείας ή αμφισβήτησης. Αυτή υπάρχει μια ελάχιστη προϋπόθεση, μπορώ να σας πω, αν δεν παίρνω πολύ από το χρόνο, ένα θεωρητικό Μπάχτιν που είχε πει ότι πηγή του νοήματος δεν είναι το άτομο. Πηγή αποτελεί το διυποκειμενικό διάστημα όπου το νόημα συμπίπτεται διαλογικά μεταξύ δύο ατόμων. Να είσαι σημαίνει να επικοινωνείς διαλογικά. Όταν τελειώσει ο διάλογος, τελειώνουν όλα. Μία και μόνη φωνή ούτε τελειώνει ούτε λύνει τίποτα. Οι δύο φωνές αποτελούν ελάχιστη προϋπόθεση για τη ζωή και την ύπαρξη. Αυτή η ελάχιστη προϋπόθεση, ο αναγκαίος διάλογος στο κείμενό μας, επιτυγχάνεται μέσα από τον τρόπο που η ηρωίδα συνδιαλέγεται αφενός με τον εαυτό της και αφετέρου με το κοινό μέσω των συνεντεύξεων, με τα ψέματα και την αλήθεια της, κατασκευάζοντας τη δική της πραγματικότητα. Δεύτερο έβριμα της συγγραφέως είναι η όρη του τηλεοπτικού παιχνιδιού, στο οποίο συμμετέχει η ηρωίδα. Οι απαντήσεις της σε θέματα που αφορούν προσωπικά γεγονότα από τη ζωή της πρέπει να είναι αληθινές ή τουλάχιστον επιφανείς. Αν εντοπιστεί κάποιο ψέμα, θα αποκλειστεί από το παιχνίδι. Είναι γνωστό πως το ψέμα και η αλήθεια συμβιώνουν σε κάθε πτυχή της ζωής μας. Γιατί επιδιώκοντας και επιζητώντας ο καθένας μας πάντοτε την αποδοχή, η άποψή μας στρογγυλεύεται, ωρεοποιείται συχνά. Οι απαντήσεις μας χαϊδεύουν τα αυτιά του συνομιλητή ή του ακροατή μας, παρά το αντίθετο. Η αλήθεια φυλάγεται επιμελώς στα απόκρυφα της ψυχής, σαν φυλαχτό. Ποια αλήθεια αφήνουμε να λάμψει? Ή ας το θέσω κι αλλιώς, αφήνουμε ποτέ να λάμψει πραγματικά η αλήθεια, ή αυτό που λάμπει τις περισσότερες φορές μια αντανάκλαση της πραγματικότητας, στην ουσία μια ιδεατή πραγματικότητα, μια κατασκευασμένη εικόνα της πραγματικότητας. Και εδώ ένα ακόμα έβριμα της συγγραφέας, αφού όλα αποκρύπτονται, η αλήθεια δηλαδή αποκρύπτεται και όλα είναι ένα παιχνίδι της αλήθειας με το ψέμα, παραμονεύει η ανατροπή. Γιατί το ψέμα βασιλεύει όσο η αλήθεια αποκρύπτεται. Επισφαλής ισορροπία. Η αλήθεια παραμονεύει ανεξέλεγκτη και θα νικήσει ή θα υποταχθεί στο ψέμα. Τι γνωρίζουμε τελικά, το πρόσωπο ή τα πολλαπλά προσωπία της αληνής διαγά? Ο κόσμος της ηθοποιού είναι ένας κόσμος που γοητεύει. Η γοητεία του διαρκεί όσο κρατούν αναμένα τα φώτα της σκηνής. Εξαφανίζεται στο σκοτάδι. Γι' αυτό επιζητεί διαρκώς και διακαώς το φαντασμαγορικό. Παραλυρεί και καταδοκεί από την αυταπάτη και τον αντικατοπτρισμό να διασυδώσει τη δική του αλήθεια. Πλαστή ή πραγματική αδιάφορο. Το είδωλο απεικονίζει και παράλληλα δεν απεικονίζει. Αυτό που απεικονίζει το αντιστρέφει, το διαθλά, το διαφοροποιεί.
Στην ουσία επιδιώκει την αντίθεση της εικόνας με την εικόνα, τη μαγεία εν ονόματι της απομάγευσης. Η αφήγηση της ζωής της ηρωίδας συντελείται υπό το φως των προβολέων, αποκρύπτοντας επιμελώς τα πραγματικά συμβάντα της ζωής της, προσφέροντας τα ψέματα μιας ζωής ως αλήθειες σε κοινή θέα. Η κατασκευή της πραγματικότητας, ωστόσο, έχει έναν εχθρό, την ίδια την πραγματικότητα. Εδώ έγκυται ένα ακόμα έβριμα της Τέσσαρ Δουρκέρη. Ο εχθρός, μέσα από τον εκβιαστή θαυμαστή, που κρατώντας στα χέρια του τα πληθυνά ντοκουμέντα για τη ζωή της ηρωίδας Αγνής Διαγά, απειλεί να τινάξει το όλο κατασκευασμένο δημιούργημα στον αέρα, δηλαδή την κατασκευασμένη ζωή της, βγάζοντας στον αέρα την αληθινή ζωή, δηλαδή την πραγματικότητα. Η αλήθεια, ο εχθρός του ψέματος, απειλεί πάντοτε με ανατροπή κάθε κατασκευασμένη πραγματικότητα. Μόνη σωτηρία να μην τα καταφέρει, δηλαδή η αλήθεια να αποκρυβεί, πάση θυσία. Ο κάθε δολοφόνος θέλει να εξαφανίσει τα ίχνη του. Ο ψεύτης να κρύψει τα ψέματά του. Ο κλέφτης τα κλεμμένα. κλπ. Η κατασκευή της πραγματικότητας αποκτά και ένα σύμμαχο μέσα από το ευρηματικό μυαλό της Τέσσαρ. Δεν την γλύφω, είναι πραγματικότητα. Αν διαβάσετε το βιβλίο θα το δείτε. Τι τύχη. Σας κρατάει μέχρι το τέλος πάντα σε αυτή την εγρήγορση. Τι θα γίνει τώρα, θα νικήσει το ψέμα, θα νικήσει η αλήθεια. Και πώς θα το κρύψει αφού την εκβιάζει ο άλλος. Λοιπόν, και βρίσκει ένα έβριμα επίσης. Πώς να κατανικηθεί, πώς να κρυβεί το ψέμα και πώς να κρυβεί η αλήθεια και να μείνει το ψέμα, αφού έχουμε τον εκβιαστή τώρα που μας λέει, όχι, εγώ θα τα αποκαλύψω όλα. Λοιπόν, βρίσκει την τύχη που αυτή μόνο μπορεί να ανατρέψει το φαινομενικά μη αντιστρέψιμο. Με το αυτοκινητιστικό ατύχημα και το θάνατο του εκβιαστή, η επερχόμενη ανατροπή δεν υλοποιείται. Η ηρωίδα ολοκληρώνει ανενόχλητη την κατασκευή της, παραμένοντας το είδωλο που θέλει το κοινό της. Γιατί η συμμετοχή του κοινού στη διατήρηση των ειδόλων είναι σημαντική, είναι ουσιαστική. Τα είδωλα παραμένουν γιατί οι λάτρεις τους θαυμαστές έχουν την ανάγκη τους. Έχουν την ανάγκη της παρουσίας των ειδόλων στη ζωή τους. Ακόμα και όταν χάνονται, όταν πεθαίνουν, έτσι όχι εκβιαστικά, όχι από... η εικόνα τους συνεχίζει να ζει. Σκεφτείτε, Elvis Presley, Michael Jackson, Diana Ross. Έτσι, τα τελευταία, τα πιο σημαντικά. Πιο δυνατή από ποτέ παραμένει η εικόνα τους και μετά το θάνατό τους. Γιατί αν η πραγματική του ζωή διέψευδε την κατασκευασμένη, με το θάνατό τους η κατασκευασμένη ζωή τους δεν κινδυνεύει. Παραμένει μια αναλύωτη στο χρόνο κατασκευή. Τελειώνω. Έστιν δίκης οφθαλμός σου που τα πάντα ώρα, στη συγκεκριμένη μυθοπλασία όχι. Η ευρηματικότητα της συγγραφέως που υποστηρίζει την ηρωίδα της αφήνει το είδωλό της άθικτο. Ο εκβιαστής πεθαίνει και η Αγνή Διαγά θριαμβεύει. Το τέλος υπογραμμίζει την δύναμη των ειδόλων, τη διαρκή τους λάμψη και επιρροή. Οι κοινοί θνητοί έχουν το θάνατο των απλών ανθρώπων. Τα είδωλα απολαμβάνουν θαυμασμό, λατρεύονται τυφλά, μυθοποιούνται. Ποιος στέκει στην πραγματικότητα της ζωής τους? Κανένας. Όλοι προσκυνούν και συνεχίζουν να λατρεύουν την κατασκευασμένη εικόνα, σίγουρα που ξεκίνησε από μια πραγματικότητα, δηλαδή ένα ξεχωριστό ταλέντο. Ωστόσο, το ταλέντο αποτελεί μέρος της πραγματικότητας και όχι αυτή καθεαυτή την πραγματικότητα. Η ειδωλολατρεία απορρέει από την ανάγκη του απλού ανθρώπου να βγει από τα καθημερινά πλαίσια του κανονικού και να ταξιδέψει στα γοητευτικά μονοπάτια του εξαιρετικού, του ασυνήθιστου και ενός απρόσιτου γι' αυτόν γίγνεσθε. Η δύναμη της εικόνας είναι καθοριστική, καταλυτική. Ζούμε άλλωστε στην εποχή της εικόνας. Αυτή κυριαρχεί στο βλέμμα μας,
Αυτή καθοδηγεί τη σκέψη μας. Ο ηθοποιός είναι ο κατεξοχήν φορέας της εικόνας, πλαστεί η αληθινή αδιάφορο. Εναλλάσσει ρόλους, μιμείται ζωές, άλλες από τη δική του. Πάβει έτσι να μας ενδιαφέρουν αποκλειστικά η προσωπική του ζωή και αγκιστρωνόμαστε στις πολλαπλές και εναλλασσόμενες εικόνες που παραπέμπουν στο είδωλό του. Είναι δύσκολο να ξεχωρίσει κανείς να διακρίνει τα είδωλα, την κατασκευή της εικόνας από την πραγματικότητα. Τα είδωλα έχουν τη δύναμη να κατασκευάζουν μια πραγματικότητα στα μέτρα τους. Με το βιβλίο της, η Τέσσα Δουλκέρη μας χάρισε ένα ευρηματικό και συγκλονιστικό κείμενο πάνω στο θέμα για την κατασκευή της πραγματικότητας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ για την καθόλου βαρετή και πολύ ενδιαφέρουσα άποψη σας, κύριε Νικολαίδη. Και να συνεχίσουμε με τον κύριο Χολέβα, Μάρκος Χολέβα, σκηνοθέτης. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ όλους που είστε εδώ για να ακούσετε την άποψή μας για ένα βιβλίο που πιθανόν δεν το έχετε διαβάσει και ελπίζω ο στόχος να επιτευχθεί, δηλαδή να σας κεντρήσουμε το ενδιαφέρον. Μια και για να βρισκόμαστε εδώ σημαίνει ότι το βιβλίο μας προκάλεσε ένα ενδιαφέρον για να μιλήσουμε πάνω σε αυτό. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε μια μικρή παρατήρηση. Έτσι κι αλλιώς εντάσσεται και μέσα στο θέμα του βιβλίου, δηλαδή η έννοια των mass media, ΜΜΕ, ακούσαμε την κυρία Δουλκέρη που είναι και φίλη, είναι καθηγήτρια στο τμήμα δημοσιογραφίας και ΜΜΕ. Το ΜΜΕ δεν είναι μέσα μαζικής ενημέρωσης, είναι μέσα μαζικής επικοινωνίας. Τα τελευταία χρόνια που η τηλεόραση κυριαρχείται από την έννοια της ενημέρωσης και δημοσιογραφοκρατείται, αν μπορώ να κάνω αυτή τη λέξη να τη χρησιμοποιήσω, χάσαμε το κομμάτι το άλλο που είναι ακριβώς ότι η τηλεόραση είναι ένα από τα μέσα επικοινωνίας. Άρα καλό θα ήταν λοιπόν να θυμόμαστε πάντα ότι στην τηλεόραση υπάρχουν και άλλα πρόσωπα, όπως ακριβώς μας το εισάγει και το βιβλίο της κυρίας Δουλκέρη, δηλαδή ένα πρόσωπο που θα μας θύμιζε τη χρυσή εποχή της άνθησης της ιδιωτικής τηλεόρασης, όπου το τηλεπαιχνίδι και το Star System ξαναεπιβεβαιώνεται μετά την εποχή του ρομάντζου και τον Star του παλιού ελληνικού κινηματογράφου, που περνάμε σε ένα μεσοδιάστημα όπου η έννοια του Star που κατασκευάζεται ή που επιβιώνει χάρη σε αυτό που λέμε τα οπτικοακουστικά έργα, δηλαδή η κινηματογράφη τηλεόραση, έχει σχεδόν εξαφανιστεί. Άρα έρχεται αυτή η εποχή στην οποία ουσιαστικά τοποθετείται η ηρωίδα της, δηλαδή μια ηθοποιός που μοιάζει να προέρχεται από τον παλιό ελληνικό κινηματογράφο και να κρατάει τα απόνερα της παρουσίας της, μια και μην ξεχνάμε ότι η ιδιωτική τηλεόραση ξαναέφερε τη λογική του Star σε δύο επίπεδα. Πρώτον, γιατί πρόβαλε έναν μεγάλο όγκο των παλιών ελληνικών ταινιών, οι οποίες ουσιαστικά δεν είχαν τόσο μεγάλο ζωτικό χώρο στην κανονικά ονομαζόμενη δημόσια τηλεόραση. Δυστυχώς στην Ελλάδα πρέπει ακόμα να χρησιμοποιούμε τον όρο κρατική τηλεόραση. Και άρα η ιδιωτική τηλεόραση λοιπόν ξαναδίνει το περιθώριο και να ξαναθυμηθεί το κοινό του Star μιας άλλης εποχής, αυτούς που προέρχονται όπως προανέφερα από την εποχή του παλιού ελληνικού κινηματογράφου, και συγχρόνως καθιερώνει και ένα νέο είδος Star, αυτό που προέρχεται μέσα από αυτές τις εκπομπές, ακριβώς τηλεπαιχνίδια κλπ, που επίσης θα ενταχθεί μέσα στο βιβλίο. Όσο αφορά τη μορφολογία του βιβλίου, θα το ονόμαζα ένα άτυπο σενάριο. Και όταν λέω άτυπο, εννοώ το εξής, ότι σαφέστατα το βιβλίο επιχειρεί να έχει μια μορφολογία σενάριου, αλλά στην έννοια την τυπική, δηλαδή στους τύπους που πρέπει να ακολουθήσει κανείς αν θα έγραφε ένα σενάριο, δεν το ακολουθεί. Και αυτό φυσικά το κάνει ελκυστικό για τον αναγνώστη. Διότι η τυπολογία συγγραφής ενός σενάριου το αποδυναμώνει πολλές φορές για έναν μέσο αναγνώστη, όμως η Δουλκέρη κρατάει την πλοκή που απαιτεί ένα σενάριο. Δηλαδή υπάρχει αυτός ο βασικός χαρακτήρας γύρω από τον οποίο περιστρέφονται τα δρόμενα και τα γεγονότα, η πλοκή δηλαδή, και υπάρχουν οι υποστηρικτικοί χαρακτήρες. Και όπως ακούσατε και πριν, το βιβλίο έχει και ένα άλλο χαρακτηριστικό, ότι θα μπορούσε κανείς να πει ότι έχει τα στοιχεία αυτού που λέμε του αστυνομικού. Δηλαδή υπάρχει ένα μυστήριο που δεν θέλω να σας το αποκαλύψω, γιατί πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο να διαβάσετε το βιβλίο. Σε αυτό λοιπόν, αν δούμε τώρα το βιβλίο λίγο με την αστυνομική δομή, υπάρχει μια μεγάλη ανατροπή. Συνήθως στα αστυνομικά διηγήματα, μυθιστορήματα στις αστυνομικές ταινίες, ο βασικός χαρακτήρας είναι άντρας. Και η
συμπληρωματικοί χαρακτήρες, δηλαδή οι υποστηρικτικοί χαρακτήρες, είναι γυναίκες. Εδώ έχουμε μια πλήρη αναστροφή. Ο βασικός χαρακτήρας είναι μια γυναίκα που βέβαια δεν είναι detective, αλλά που ουσιαστικά λειτουργεί ως ένας πάλι άτυπος detective, μια και αναζητείται η αλήθεια της, ποια είναι αυτή που μας παρουσιάζει ως πρώτο πλάνο ή αυτή που παρουσιάζει ως δεύτερο πλάνο σε αυτό το παιχνίδι των ερωτήσεων και των απαντήσεων. Και οι άντρες, όπως στις αστυνομικές ταινίες, συνήθως οι γυναίκες είναι ή διακοσμητικές ή υποστηρικτικές για να προχωρήσει η εξέλιξη του μύθου. Εδώ ακριβώς αυτό το στοιχείο αντιστρέφεται και αυτή τη δουλειά, αν μου επιτρέπετε αυτή η λέξη, οφείλουν να την κάνουν οι άντρες. Βέβαια, ο κακός έτσι κι αλλιώς συνήθως πάντα στις αστυνομικές ταινίες είναι άντρας και αυτό κρατείται με πιστότητα και σε αυτό το βιβλίο. Το βιβλίο ξεκίνησα να το διαβάζω. Έχω μια συνήθεια συνήθως να υπάρχει μια τηλεόραση ανοιχτή που πολλές φορές να ακούμε τη φωνή κλπ. Ίσως και αυτό επιρροή της εποχής μας που η εικόνα είναι πολύ βασική. Όταν είχε ξεκινήσει η εκπομπή της Ψυχούλη στο Star, αν την έχετε δει, για τη μαγειρική. Και μου έγινε ένας περίεργος συνειρμός, τον οποίο θα ήθελα να σας τον αναφέρω. Όλοι λέμε ότι το βιβλίο είναι η τροφή του μυαλού. Άρα αυτό το βιβλίο, αν ήταν ένα φαγητό, τι θα ήταν τελικά? Θα ήταν ένα περίεργο πιάτο γκουρμέ με φιλέτο και σάλτσα δαμάσκηνο, με μάγκο κλπ. Το οποίο μπορεί να το αποζητούσαμε κάποια στιγμή ως εξωτικό έδεσμα, ή θα ήταν κάτι πολύ κλασικό από την άλλη, πολύ οικείο μας? Λοιπόν, εγώ θα το παρομοίαζα με αυγά με πατάτες, τηγανιτές. Δηλαδή κάτι το οποίο το θεωρούμε πολλές φορές ταπεινό, αλλά στην ουσία είναι κάτι που το αναζητάμε πάντα γιατί είναι πάρα πολύ κοντά μας. Και στις μνήμες μας, αλλά και στις ανάγκες μας. Και άρα θα σας σύστηνα να το διαβάσετε, αλλά μην το φάτε. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Καλιάδα και συνεχίζω. Νομίζω και εγώ με τη σειρά μου για το βιβλίο της καθηγήτριας, που οπωσδήποτε είναι ένα βιβλίο που μας καλεί σε εγρήγορση, διάλυση ό,τι αφορά τα πρόσωπα εκείνα που αποτελούν αντικείμενο θαυμασμού από ένα μεγάλο μέρος της κοινωνίας, στο οποίο, όπως είπαμε, πρωταγωνιστεί η Αγνή Διαγά. Είναι μια ηθοποιός, συμμετέχει λοιπόν σε αυτό το τηλεοπτικό παιχνίδι, εμφανίζοντας δύο όψεις, όπως είπε η κυρία Νικολαίδου, κατασκευής της πραγματικότητας. Εμφανίζει λοιπόν την άποψη που θέλει να ακούσει το κοινό, την κατασκευασμένη, αλλά και την αληθινή, που είναι τα συναισθήματα και οι ενοχές της επίσης για συμβάντα της ζωής της, μέσα από τα οποία αποκαλύπτεται και το πραγματικό πρόσωπο της Αγνής Διαγά, αλλά και της κάθε Αγνής Διαγά που αποτελεί πρότυπο για την κοινωνία. Αυτό που προβάλλει λοιπόν το βιβλίο είναι τα σύγχρονα πρότυπα και πώς αυτά κατασκευάζονται από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σε αντιδιαστολή βεβαίως με τα πρότυπα τα οποία έχουν κυριαρχήσει διαχρονικά και τα οποία στο σύνολό τους θα λέγαμε ότι εμφορούνται από ανθρωπιστικά ιδανικά. Δεν πάμε παλιά από το καλό καλαθό, από τον άνθρωπο που νοιάζεται για την ευημερία, για το κοινωνικό σύνολο, για την πρόοδο. Φτάνουμε λοιπόν σήμερα σε πρότυπα τα οποία με τι έχουν να κάνουν άραγε? Έχουν να κάνουν με την εξωτερική ομορφιά, με τον υλικό ευδαιμονισμό και τον ατομισμό έως σημείου αμοραλισμού, αφήνοντας στην άκρη τις πνευματικές ασχολίες και την κριτική σκέψη. Πρόκειται ουσιαστικά για μοντέλα βολέματος και όχι για ιδανικά. Στην ουσία πρόκειται για εφήμερα είδωλα. Μην ξεχνάμε, και πέρα με την έννοια του πατητού ειδόλου, κυρία Νικολαίδου, είναι επίσης όμως, με την έννοια του ειδόλου εννοούμε και την αντίληψη, την ψευδή και την εσφαλμένη, για την οποία ένα κοινωνικό σύνολο δείχνει μία έμμονη και τυφλή πίστη. Η ανάπτυξη λοιπόν αυτών των ειδόλων οπωσδήποτε αντανακλά την κοινωνική συνείδηση μιας εποχής και οφείλεται στη δύναμη των μέσων, όπως είπαμε, τα οποία χρησιμοποιούν ένα συνδυασμό συμβολισμών, λόγου και παραγωγής νοημάτων, τα οποία το κοινό δέχεται μαζικά. Δεν είναι τυχαία λοιπόν σήμερα η απουσία προτύπων και η συμπλήρωση του κενού αυτού από τις λεγόμενες ευτελείς αξίες. Τέτοιες αξίες λοιπόν ασπάζεται και η ηρωίδα του βιβλίου, η Αγνή, η οποία ελείψει σημείων αναφορά στη ζωή της, αδυνατεί να υιοθετήσει πρότυπα τα οποία να εμπνέουν. Μοναδικός οδηγός της φαίνεται ότι είναι οι επιθυμίες, ο φόβος και τα ένστικτα. Η παρορμητική και άτσαρη ζωή της, η οποία επιδιώκει ουσιαστικά την κολακία μιας μετριότητας. Πρόκειται στην ουσία για ένα θύμα του σύγχρονου Ευαγγελίου της μη προσπάθειας, που φαίνεται ότι παραγωγεί το κοινό της με φανταστικές δραπετεύσεις από την πραγματική της ζωή. Πρόκειται για μια ύπαρξη δυστυχισμένη επίσης, που τη δυστυχία της αυτή την αντισταθμίζει με τη δραστηριότητα του ειδόλου ήρωα. Διότι ένας άνθρωπος στο βαθμό που λειτουργεί ελλειμματικά, αναφορικά με την αυθεντικότητά του,
δεν μπορεί παρά να δημιουργεί και ένα κενό στην εκδήλωση της πραγματικής παρουσίας του. Αυτό λοιπόν είναι το κενό που καταλαμβάνεται από μια υποκατάσταση, στην οποία σημαντικό ρόλο παίζει τα είδωλα, διότι αυτά τα ίδια τα είδωλα λειτουργούν ως υποκατάστατα. Αν εξετάσει λοιπόν σήμερα κανείς προσεκτικά και τα σύγχρονα είδωλα, από τα πολιτικά, τα δημοσιογραφικά και τα πνευματικά, αναρωτιέμαι πόσα κοινά σημεία πραγματικά θα μπορεί να βρει με την αγνή διαγά και τον εξουσιαστικό της λόγο. Και η διαχρονική κατασκευή των ειδόλων σήμερα γίνεται ακόμη πιο αισθητή, διότι τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έχουν και τη δύναμη αλλά και το εκτυφλωτικό φως της προβολής. Και αυτό που χαρακτηρίζει επίσης τη σύγχρονη εποχή κυριαρχίας των μέσων μαζικής ενημέρωσης και επικοινωνίας είναι ότι το άτομο, αλωτριωμένο από τον εαυτό του, στρέφεται στην απρόσωπη μάσα για οδηγίες ως προς το πώς θα πρέπει να σκέφτεται και να αισθάνεται για τον ίδιο τον εαυτό. Και ζητάει λοιπόν από μια αγνή διαγά οδηγίες, τις οποίες μπορεί να σκέφτεται να τις βιώνει ως συλλογικά, κοινές εμπειρίες δηλαδή, απέναντι στις οποίες του δίνεται η εντύπωση ότι έχει τάχα επιλογή. Και θα έλεγα ότι σε όλους τους τομείς τα μέσα επικοινωνίας προτρέπουν και οθούν τα μέλη της κοινωνίας να υιοθετήσουν έναν ομοιόμορφο και ενιαίο τρόπο ζωής. Βεβαίως, οι κοινωνικές διαφοροποιήσεις δεν εξαφανίζονται, αλλά η κυρίαρχη τάση τείνει προς μια ολοένα και μεγαλύτερη σύγκληση αξιών, στόχων, πεποιθήσεων και μοντέλων συμπεριφοράς. Και αυτό ακριβώς είναι το σημείο που η καθηγήτρια, η κυρία Δουλκέρη, νομίζω ότι μας χτυπάει τα καμπανάκια για επαγρύπνηση και κριτική σκέψη των μηνυμάτων που λαμβάνει το κοινό από τη σύγχρονη βιομηχανία κατασκευής των ειδόλων. Κοινό η αγνή, θα ήθελα να κάνω μια αναφορά, εμφανίζεται με έναν απλουστευτικό λόγο και πώς θα μπορούσε άλλωστε να κάνει διαφορετικά σε σχέση με αυτό που πρεσβεύει. Πίσω από τα λεγόμενά της θα βρει κανείς αναφορές σε βασικές αρχές και θεωρίες της επικοινωνίας. Για παράδειγμα, γίνεται λόγος για τις συμμιδομημένες συνεντεύξεις, για την ενίσχυση της γνώμης, επίσης για την θεωρία της γνωστικής ισορροπίας, γεγονός που κάνει το βιβλίο να μην είναι τόσο απλό όσο εκ πρώτης όψεως μπορεί να φαίνεται και χρειάζεται να το διαβάσει κανείς 2 και 3 φορές για την πλήρη κατανόησή του. Που σημαίνει επίσης ότι δεν θα μπορούσε να το γράψει ένας ή μία απλή συγγραφέας. Ευχαριστώ την κυρία Δουλκέρη για την τιμητική της πρόσκληση και θέλω πραγματικά να αναφέρω και με αφορμή και αυτό το βιβλίο ότι η ίδια, γράφοντας γι' αυτό, αποτελεί ένα φωτεινό, ούτε εγώ το λέω για άλλους λόγους, αποτελεί όμως η ίδια ένα φωτεινό παράδειγμα προς μίμηση, με το άγρυπνο βλέμμα που τη διακρίνει, τη συνεχή δράση, ιδιαίτερα σε δύσκολες εποχές, αλλά και τη βοήθεια που απλόχερα δίνει σε νέους συναδέλφους. Και την ευχαριστούμε πολύ. Και συνεχίζουμε και πάλι με αποσπάσματα του βιβλίου. Ναι, από την... βεβαίως, έχουμε και αποσπάσματα από την ομιλία, μάλλον έχουμε την ομιλία του κυρίου Τζεσίλογλου, του καθηγητή της νομικής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, και θα μας τη μεταφέρει ο κύριος Κωνσταντίνος Βέλδες, ηθοποιός. Όταν μου ζήτησε η Τέσσα να πω κάτι, ένα σχόλιο για το βιβλίο της, δεν το είχα διαβάσει. Επειδή είχαμε μια συνεργασία από πολλά χρόνια, της είπα αμέσως ναι, έχοντας εμπιστοσύνη σε αυτά που γράφει. Βέβαια, είχα και μερικές αμφιβολίες μέσα μου και θα σας πω για αυτές. Στην αρχή, όταν πήρα και άρχισα να διαβάζω, είπα: όχι, θα είναι κανένα νερό από αυτά που αφορούν τη ζωή των τηλεαστέρων και των παιχνιδιών που βλέπουμε στην τηλεόραση και τα έχω βαρεθεί και δεν τα βλέπω καν. Πόσο μάλλον να κάτσω να τα διαβάσω κιόλας. Ύστερα έκανα μια άλλη αρνητική σκέψη, διαβάζοντας τις αρχικές σελίδες, όπου υπήρχε η συζήτηση μεταξύ της Διαγά και του Εμίλιου ότι ακόμα ένα φεμινιστικό κείμενο που δείχνει τους άντρες στο περιθώριο, που δεν καταλαβαίνουν τίποτα και όλα τα ξέρουν οι γυναίκες. Γρήγορα ξεπεράστηκαν οι δύο αυτές αρνητικές σκέψεις, διότι το κείμενο αυτό, για το οποίο συγχαίρω πραγματικά την κυρία Δουλκέρη, είναι πάρα πολύ καλό. Είναι συναρπαστικό, θα έλεγα. Έχει πλοκή μέσα. Έχει σχεδόν αστυνομική πλοκή. Έχει αγωνία. Δεν ξέρεις που θα καταλήξουν τα πράγματα. Και ταυτόχρονα έχει πολλά θέματα τα οποία μπαίνουν και συζητούνται. Και καταφέρνει μέσα από έναν τρόπο σαν του διαλόγου, με έναν τρόπο αφηγηματικό, πολύ άνετο, πολύ εύληπτο, να ακουμπήσει, να θίξει πολλά θέματα σημαντικά της ατομικής και συλλογικής ζωής. Εξαιρετικά θέματα. Η τηλεόραση περνάει σε ένα δεύτερο σχεδόν επίπεδο, δηλαδή η ζωή των ανθρώπων στην τηλεόραση. Γίνεται η αφήγηση μέσα από τα θέματα αυτά. Αλλά εμένα ως κοινωνιολόγο, εκτός από την αφήγηση της ζωής των αστέρων της τηλεόρασης και του θεάματος και του θεάτρου και του κινηματογράφου, πιο πολύ με εντυπωσίασε η βαθύτητα της σκέψης. Ειλικρινά δεν την περίμενα τόσο βαθιά σκέψη για τα διάφορα θέματα τα οποία πραγματικά αναλύει με έναν τρόπο κυριολεκτικά διαλεκτικό. Δηλαδή από τη μία και από την άλλη μεριά. Λέει αυτά που μπορούν συνήθως να ακουστούν στην τηλεόραση για τα διάφορα θέματα
Και ύστερα λέει αυτά που πολύ σκληρά συμβαίνουν στην πραγματική ζωή, τα οποία τα υποψιάζεται κανείς όταν συμμετέχει σε αυτού του είδους τα κυκλώματα και τα οποία είναι διπλά ή τριπλά περιθωριακά. Προέρχονται δηλαδή από ανθρώπους που από την παιδική τους ηλικία είχαν μια περιθωριακή ανάπτυξη. Ανάπτυξη που τους προετοίμαζε μια περιθωριακή ζωή. Και κατέληξαν μέσα από πάρα πολλές προσωπικές θυσίες που τους έκαναν να μην καταλάβουν ότι είχαν την πραγματική, αυθεντική, ανθρώπινη σχέση, γιατί όλα τα θυσίασαν, τα εργαλειοποίησαν προκειμένου να πετύχουν ορισμένους στόχους ανώδου. Αλωτριώθηκαν κυριολεκτικά. Ξεκίνησαν από το περιθώριο το κοινωνικό και κατέληξαν στο περιθώριο της ανθρώπινης ύπαρξης. Δίνει τη δυνατότητα στον αναγνώστη να διεισδύσει σε αυτόν τον κόσμο, να καταλάβει τη σκληρότητα της ζωής, τη χρησιμοποίηση του σώματος, τη χρησιμοποίηση του σεξ για άλλους σκοπούς από αυτούς για τους οποίους υπάρχει, την αλωτρίωση, την αποξένωση, την απώλεια κάθε αυθεντικότητας, την απώλεια της ύπαρξης της ίδιας. Είναι τραγικό το κείμενο αυτό έτσι όπως αναπτύσσεται μέσα από το βιβλίο. Μπράβο της. Γιατί μπόρεσε να συλλάβει αυτούς τους τύπους και αυτές τις ζωές των ανθρώπων. Πράγμα που σημαίνει γνώση της ανθρώπινης ζωής, της ανθρώπινης ύπαρξης, εμπειρία, δεν λέω προσωπική, αλλά εν πάση περιπτώσει εμπειρία. Και πράγματι είναι ένα πολύ αναλυτικό κείμενο, το οποίο θα το παρομοίαζα πολλές φορές με ορισμένα κείμενα του Μίλαν Κούντερα. Και μάλιστα αποσπασματικά κομμάτια μέσα στα οποία αναλύει τα θέματα καθιστούν εύκολο το διάβασμα. Άνετο το διάβασμα, στο οποίο υπάρχει συνεχώς ένα νήμα αστυνομικού μυθιστορήματος που το συνοδεύει, με ένα τέλος λυτρωτικό. Θα ήθελα να πω ορισμένες πιο λεπτομεριακές παρατηρήσεις, αυτές ήταν πιο γενικές. Εγώ πραγματικά εντυπωσιάστηκα με τη σκληρότητα της ζωής των ανθρώπων αυτών που ζουν τη φιλοδοξία της ανώδου, επί της ουσίας της καθιέρωσης της προβολής. Το άδειασμα της ζωής τους με εντυπωσιάζει, γιατί μου είναι παντελώς ξένο, και γι' αυτό εντυπωσιάστηκα από το βιβλίο αυτό. Μου έκανε εντύπωση ότι στο περιβάλλον αυτό λειτουργούσε μια κοινωνία που ο Μιχαήλ Ντουκέι θα την έλεγε της μηχανικής αλληλεγγύης, όπου υπάρχουν δύο ισότιμες ποινές, ο θάνατος και η εξορία. Όπως αναφέρθηκε και στη σελίδα 12, αυτό που της έμεινε είναι ή η φυγή ή ο δημόσιος διασυρμός. Διασυρμός είναι ο θάνατος, η φυγή είναι η εξορία. Έχουμε λοιπόν μια κοινωνία κλειστή, άτεκτη, στην οποία δεν μπορεί να επιβιώσει κανείς παρά μόνο υπακούοντας τους κανόνες της. Βέβαια η πρώτη εντύπωση παραμένει. Ο Εμίλιος έχει όλο απορίες. Όλο δεν καταλαβαίνει τίποτα, μόνο τη θαυμάζει και την αγαπά. Αλλά μέσα σε όλα τα αφηγηματικά υπάρχει μέσα σε όλο αυτό που λένε στην Ορθοδοξία η χαρμολύπη. Στη σελίδα 23 καταλαβαίνει η πρωταγωνίστρια το μάταιο και το επιφανειακό του πράγματος. Και ενώ αναγνωρίστηκε και νιώθει ευτυχισμένη, καταλαβαίνει και πως όλα αυτά είναι μάταια από τη στιγμή που ταπεινώνεται από την αρρώστια. Μέχρι τότε νιώθει αθάνατη, πανίσχυρη, ότι όλα τα μπορεί και όλα της ανήκουν. Πουλάει το κορμί της γιατί έτσι έμαθε ότι γίνεται από τη μάνα της. Ενώ ήταν κοινική, καταλαβαίνει ότι όλες οι θυσίες που έκανε ήταν για κάτι που ίσως δεν άξιζε τον κόπο. Δεν ήταν για κάτι ουσιαστικό. Είναι ένα σκληρό κείμενο. Θυμίζει τα σκληρά κείμενα που κάποτε πωλήθηκαν πολλοί κάποιων ανδρών που είχαν κάνει εγχείρηση για να γίνουν γυναίκες και γράφουν διάφορα μυθιστορήματα πορνευτικά. Τέτοιο θυμίζει το κείμενο και τόσο σκληρό είναι όσον αφορά την εκμετάλλευση του σεξ και τη σεξουαλική σχέση μεταξύ ανδρών και γυναικών. Η ευτυχία είναι ένα άπιαστο όριο, ενώ η επιτυχία είναι εφικτή. Έχει παραιτηθεί από την ευτυχία, το μόνο που μοιάζει είναι η επιτυχία. Μέχρι ότου φτάνει στην αρρώστια που την ξύπνησε. Και πραγματικά με εντυπωσίασε η σοφία με την οποία η συγγραφέας πραγματεύεται τα θέματά της. Δείχνει ότι η ελευθερία είναι το βασικό υπαρξιακό πρόβλημα των ανθρώπων. Δείχνει επίσης μια ηθική μέσα στην κοινικότητα. Είναι η ηθική της ανταποδοτικότητας. Δεν αποκτά παιδιά, ενώ έχει μια θετική αντίληψη για την υποχρέωση της γυναίκας να αποκτήσει παιδιά. Θέλει να αποκτήσει παιδιά υπό έναν όρο, ο οποίος δεν πληρείται γι' αυτό και γι' αυτό δεν αποκτά παιδιά. Ενός όρου που είναι η έκφραση του ατομισμού και του πλήρους εγωισμού. Ποιος είναι αυτός ο όρος? Θέλω να αποκτήσω παιδιά που να θυσιαστούν και για μένα, που θα εξυπηρετήσουν και μένα. Και επειδή βλέπω γύρω μου πως οι γονείς μόνο θυσιάζονται για τα παιδιά και τα παιδιά παρατούν τους γονείς, δεν αποφασίζω να κάνω παιδιά. Γιατί υπάρχει η ηθική της αυταπόδοσης και όχι η ηθική της αυτοθυσίας και του αλτρουισμού. Από τη μια μεριά υπάρχουν οι καθώς πρέπει απαντήσεις και από την άλλη μεριά υπάρχουν οι απαντήσεις της κοινικής της εγωίστριας. Ένα άντριο που φάει μια αλωτριωμένης, αλλοποιημένης γυναίκας που γίνεται ουσιαστικά πόρνη για να επιτύχει τους στόχους της. Η οποία μόνο για τον εαυτό της νοιάζεται, η οποία επενεί τις ψευτιές, τις κλεψιές, τις μοιχείες. Την οποία δεν την απασχολούν οι πράξεις της, αφού την οδήγησαν στην επιτυχία. Το μόνο που την απασχολεί είναι που κάπου αυτές οι πράξεις
Οι πράξεις της οδήγησαν πολλές φορές στην καταστροφή των ζώων, παιδιών, των ανδρών, εκείνων τους οποίους αυτή άρπαξε με το εγωιστικό, εκπορνευτικό της πνεύμα. Και γι' αυτό νιώθηκε κάποια ενοχή και λέει μια σωστή κουβέντα. Οι γονείς ανέχονται και συγχωρούν τα λάθη των παιδιών. Τα παιδιά δεν συγχωρούν και δεν ανέχονται τα λάθη των γονέων. Και δείχνει πράγματι πόση ευθύνη έχει κανείς όταν γίνεται γονιός. Εν πάση περιπτώσει, η κοινωνική υποκρισία βασιλεύει σε αυτό το περιβάλλον το οποίο δείχνει Τέσσα. Και μόνο η καταστροφή, η πλήρης εξουθένωση μπορεί να δώσει σε αυτά τα τέρατα, σε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν μετατραπεί σε τέρατα χάρη της προβολής, της εξυπηρέτησης της φιλοδοξίας τους, να τους κάνει κάπως να γίνουν πιο ανθρώπινοι, να τους κάνει να κάνουν λίγο πίσω. Και καμιά φορά είναι και τυχεροί που ζουν. Έτσι κάπως τελειώνει το βιβλίο. Πάντως συγχαίρω και πάλι την Τέσσα, γιατί με εντυπωσίασε η βαθύτητα των αναλύσεων και τις γνώσεις που έχει για την ψυχολογία των ανθρώπων αυτών. Και αυτό είναι μια μεγάλη ικανότητα. Να μπορείς να μιλάς και από την μπροστινή και από την πίσω πλευρά του παραβάν. Αυτό που κρύβεται δηλαδή. Όπως υπάρχει το μπροστά και το πίσω στην πραγματική ζωή. Ήταν, όπως είπαμε, μία του κ. Μητσεσίλογλου, ο οποίος δεν μπορούσε να είναι κοντά μας σήμερα. Και συνεχίζουμε με τα αποσπάσματα. Ήρης Μπουκαρή, παρακαλώ. Κλείσαμε την κυρία Λεφέρη. Αμαρτίες, ερημίες. Ερώτηση. Αν θέλετε να μας πείτε όχι αυτές που θα λέγατε στον εξομολόγο σας, αλλά αυτές που μπορούν να ανακοινωθούν χωρίς να επηρεάσουν την εικόνα σας. Αμαρτίες όμως που να μην μπορείς να τις αποχωριστείς ούτε μια στιγμή, δόξα στο Θεό δεν έχω. Άλλη απάντηση. Εκείνο που με βαραίνει κυρίως είναι το χάσιμο του κοριτσιού που έγινε εξαιτίας μου. Ήταν σαν να έσπρωξα εγώ το κορίτσι στον γκρεμό. Σαν να πίεσα τη σκανδάλη του όπλου στον κρόταφό της. Σαν να της έκανα τη μοιραία ένεση. Ήξερα ότι το κορίτσι είχε ψυχολογικά προβλήματα. Δεν άντεχε το χωρισμό των γονιών της. Η μάνα ήταν άρρωστη και επιδεινωνόταν η κατάστασή της όπως και έγινε. Δεν απομακρύνθηκα. Αντίθετα, άρπαξα τον πατέρα του κοριτσιού και φύγαμε. Εγώ όμως αδιαφόρησα. Ήξερα ότι η σχέση με τον πατέρα της θα με βοηθούσε επαγγελματικά, κοινωνικά. Γι' αυτό και επέμεινα. Και, κύριε Λεφέρη. Εκλογική διαδικασία. Ερώτηση. Μας έχετε εκθέσει σε προηγούμενη ερώτηση τη θέση σας για την πολιτική. Θα θέλαμε να μας αναφέρετε τυχόν εμπειρία σας σε προεκλογικούς αγώνες. Είχαμε διαβάσει ότι βοηθήσατε πολύ έναν υποψήφιο δήμαρχο Μεγάλου Δήμου της Αττικής που βγήκε και έναν υποψήφιο βουλευτή στη Θεσσαλονίκη που βγήκε επίσης. Απάντηση. Σιγά σιγά, έτσι που μου τα λέτε, θα αλλάξω επάγγελμα. Θα γίνω επικοινωνιολόγος και θα βγάζω λεφτά με τις τεχνικές μου. Εγώ μια ηθοποιός είμαι που τα κατάφερα στη δουλειά μου και τίποτα περισσότερο. Αλήθεια ήταν μια ευχάριστη εμπειρία. Αν είχα να διαλέξω μεταξύ της άσκησης της πολιτικής ή της άσκησης ενός προεκλογικού αγώνα, θα διάλεγα το δεύτερο. Πάντως είμαι υπερήφανη ότι και στις δύο περιπτώσεις βγήκα πεντακάθαρη. Εγώ δεν έκανα συναλλαγές και αυτοί που μας βοήθησαν, οι δικοί μου καλλιτέχνες και φίλοι, ήλθαν, μας ψήφισαν και μας βοήθησαν από καθαρή ιδεολογία. Για φαντάσου υπάρχει και αυτό το είδος των ανθρώπων, των Ελλήνων. Άλλη απάντηση. Κοριτσάκι μου, όντως κατάφερα να ανακατευτώ σε έναν αγώνα και να βγω καθαρή, πεντακάθαρη. Και μάλιστα να διατυμπανίζω για αυτή τη διάβγεια. Ο δήμαρχος και ο βουλευτής με υποχρέωσαν να πλαγιάσω μαζί τους. Τι άλλο, πώς αλλιώς. Δέχτηκα γιατί εγώ προβλήθηκα. Μπήκα σε έναν κόσμο που ήταν τόσο δύσκολο να είμαι αποδεκτή. Εγώ η θεατρίνα καθόμουν δίπλα σε δημάρχους και βουλευτές, υπουργούς, ως μια κυρία της καλής λεγόμενης κοινωνίας. Εξαργύρωσα τον προεκλογικό αγώνα, αλλά και στους ψηφοφόρους που έφερα ή στους άλλους που στράτευσα, έδωσα υποσχέσεις που έταξα ρουσφέτια. Πού ζούμε, κοριτσάκι μου, αυτά γίνονται στην ωραία Ελλάδα μας. Αλλά είπαμε να μην το δείχνεις και εγώ όπως πάντα τα κατάφερα να εμφανίζομαι αγνή όπως και το όνομά μου. Επάγγελμα, συμβιβασμοί, θυσίες. Ερώτηση.
Το επάγγελμα του καλλιτέχνη, του ηθοποιού ειδικά, είναι ένα σκληρό ανταγωνιστικό επάγγελμα. Εσείς πώς το βιώσατε? Απάντηση. Μόνη μου, χωρίς δεκανίκια. Το μόνο που πήρα από τους γονείς μου ήταν τα 2 βαφτιστικά ονόματα. Άλλη απάντηση. Σπούδασα. Δούλεψα μόνη μου σκληρά. Σκαλοπάτι για να φτάσω εκεί που έφτασα και να σας κοιτάω στα μάτια χωρίς να ντρέπομαι. Συγγνώμη. Εντάξει, τώρα το έχασα. Δεν έχω άλλη απάντηση. Δεν έχουμε σημειώσει άλλη απάντηση. Συγγνώμη. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε όλους. Κλείνουμε με την κυρία Λιφέλουδος και μετά πάμε και στα καλύτερα την κυρία Λιφέλουδος. Παιδεία, μόρφωση, καλλιέργεια. Ερώτηση. Ποια είναι η άποψή σας για την καλλιέργεια, τη δική σας καταρχήν και γενικότερα των ανθρώπων του περιβάλλοντός σας? Όπως ήδη ξέρετε, κατάγομαι από ένα μικρό νησί, εκεί στην παιδική μου ηλικία, οι δυνατότητες παιδείας εκτός σχολείου ήταν περιορισμένες. Βέβαια, για να σας πω και την αλήθεια, όταν ήμουν μικρή δεν αγαπούσα το σχολείο, προτιμούσα τις βόλτες στη θάλασσα παρά να κλείνομαι σε ένα δωμάτιο να διαβάζω. Βλέπετε, ο πατέρας μου έλειπε και η καημένη μου η μάνα, όσο και αν με πίεζε, δεν την άκουγα. Εξάλλου, ο μπαμπάς μου έφερνε παιχνίδια και ρούχα από τα ταξίδια του και όχι βιβλία. Δανειστικές βιβλιοθήκες, βιβλιοπωλεία δεν είχαμε στο νησί. Πώς να αγαπήσω το διάβασμα? Άλλη απάντηση. Τι να θυμηθώ? Το σχολείο. Τι να σου πω, κυρά μου, για παιδεία? Σκοτίστηκα. Έκανα σκασιαρχείο σχεδόν πάντα στο σχολείο. Η μάνα μου φυσικά, όπως και ο μπαμπάς μου, ούτε που νοιαζόταν για την εκπαίδευσή μου. Όσο για αργότερα, στο κρεβάτι, στην τραπεζαρία, οι μορφωμένοι φίλοι μου έδιναν ιδιαίτερα μαθήματα γνώσεων. Δεν λέω λέγε για κάποιους ποιητές, φιλοσόφους, κάτι έμεινε. Τι να γίνει, κυρά μου, όταν έχεις να λύσεις το θέμα του άρτου, του ποιούσιου, δεν νοιάζεσαι για την κουλτούρα σου. Είναι τόσο απλό. Η μόρφωση είναι για αυτούς που έχουν λεφτά. Τα φτωχαδάκια νοιάζονται καταρχήν για τα λεφτουδάκια. Νομίζω πήραμε μια λέξη από το βιβλίο ικανοποιητική, θα έλεγα. Ευχόμαστε καλοτάξιδο στην καθηγήτρια, από την οποία θέλουμε το δικό της σχόλιο, την κυρία Λουκέρ, παρακαλώ. Καλησπέρα και από μένα, δεν θα σας κουράσω, θα πω το ευχαριστώ. Θα ξεκινήσω ως επιστήμον της επικοινωνίας να ευχαριστήσω το κοινό, εσάς, γιατί χωρίς εσάς δεν μπορούσε να γίνει αυτή η παρουσίαση. Θα ευχαριστήσω την Οικοδέσποινα, γιατί παρουσίαση χωρίς οίκο, ελεύθερη σκέψης όπως λέγεται, δεν θα μπορούσε να πραγματοποιηθεί. Μεγάλο ευχαριστώ σε όλους και στον καθένα ξεχωριστά, στους ομιλητές και ομιλήτριες, φίλες και φίλους που με τίμησαν με την παρουσία τους. Με τίμησαν και με έκαναν να νιώθω αρκετά αμήχανα για τα τόσα κολακευτικά σχόλια και παρατηρήσεις και θετική κριτική κλπ. Πολύ ευχαριστώ την κυρία Σίλια Νικολαίδου, η οποία είναι συνάδελφος, αγαπητή φίλη, κοινωνιολόγος και η οποία είναι και θεατρική συγγραφέας και ελπίζουμε να χαρούμε και να πούμε τα θετικά σχόλια στο καινούριο θεατρικό έργο, το οποίο θα ανεβεί το φθινόπωρο με το καλό στην Αθήνα. Και είμαστε όλες καλεσμένες και όλοι καλεσμένοι για να το απολαύσουμε. Ευχαριστώ φυσικά τον φίλο μου και συνεργάτη και για τα επιστημονικά και για τα καλλιτεχνικά, τον Μάρκο Ταχολέβα, την Μανουέλα Αγκουράκη, η παλιά μου φοιτήτρια, η οποία πλέον είναι φίλη και η οποία είναι δημοσιογράφος
στη δημόσια τηλεόραση και την οποία καμαρώνω και έχει πάρει το βάφτισμα, την ακούσαμε και στην προηγούμενη παρουσίαση και σήμερα και όλοι μου είπαν ότι είναι εξαιρετική και σε αυτό το ρόλο και την ξανά άκουσα σήμερα και όντως είναι πολύ καλή και για τις παρουσιάσεις. Ευχαριστώ τον φίλο ηθοποιό, τον Κωνσταντίνο βέβαια, τον οποίο δεν είναι τωρινή γνωριμία, αλλά τα κατάφερε μια χαρά, μια και ο φίλος μας ο Νίκος Σιτζεσίλογλου δεν μπορούσε να δει και γι' αυτό δεν τον βάλαμε και στην πρόσκληση. Και με τις δύο ηθοποιούς μας, την Ήριδα, την μικρή μας Ήριδα Μπουκάρη, και την γνωστή σε όλους και φίλοι από πολύ παλιά την ξέρω και είχαμε συνεργαστεί κάποια στιγμή στην ΕΡΤ και την αγαπάμε πάρα πολύ, την Μαρία Ελφέρη, οι οποίοι ζωντάνευσαν τα κείμενα και όντως όταν τα ακούμε διαβάζοντας από ηθοποιούς ένα κείμενο, παίρνει άλλη ζωή. Σου αρέσει και σένα και λες, α, είναι ωραίο πως τα ακούω. Αλλά δεν ξέρω, ειλικρινά δεν ξέρω αν σας αρέσει. Κάποιες φίλες το έχουν διαβάσει. Το καλό είναι όταν γίνονται παρουσιάσεις να είμαστε διαβασμένοι. Γιατί έτσι μπορούμε να εμπεδώσουμε και να οδηγήσουμε τη σκέψη εκεί που δεν πηγαίνει από την αρχή. Γιατί ο καθένας το διαβάζει με ένα διαφορετικό τρόπο. Σταματάει σε σημεία που θέλει να σταματήσει, προβληματίζεται εκεί που πρέπει, εκεί που θέλει κλπ. Αλλά και κάποια άλλα άτομα φυσικά ελπίζουμε να το διαβάσουν και ελπίζουμε να το χαρούν και να μην μείνουν στα λόγια τα κολακευτικά τα οποία ακούσατε. Αυτά. Ευχαριστώ πάλι. Να είμαστε καλά. Υπάρχουν ερωτήσεις ή κάποια σχόλια ή κάποιες παρατηρήσεις, παρακαλώ. Βεβαίως. Για να διαλόγους μας. Ναι, να ρωτήσω τους επικοινωνιολόγους. Διαβάζοντας το βιβλίο, βέβαια και προηγουμένως ήταν ερωτηματικό, αλλά με το βιβλίο ακόμα περισσότερο, διαπιστώνουμε άλλη μια φορά ότι ζούμε σε ένα διαδικό κόσμο, άσπρο ή μαύρο, πάνω κάτω, αλήθεια ψέμα, φαίνεστε είναι. Ως πότε θα υπάρχει αυτό, πώς να συνειδητοποιηθούν όλοι οι άνθρωποι, γιατί προφανώς όλοι παραμεινόμαστε ότι το είδωλο είναι κάτι ψεύτικο, έτσι δεν είναι. Άρα θα έπρεπε να εξαφανιστεί το ψεύτικο. Ή όχι, το χρειαζόμαστε για την απόδειξη του αντιπίνου. Γιατί εδώ λέμε να φύγει το ψεύτικο. Ρωτώ, θα φύγει ποτέ? Είναι μια πολύ ωραία ερώτηση και δεν θα σας κρύψω ότι μια εποχή είναι λίγο περιαυτολογικό, αλλά δεν πειράζει, έτσι μου το επιτρέπετε? Ναι. Λοιπόν, μια εποχή ήθελα να γράψω ένα μυθιστόρημα, το οποίο θα το ονόμαζα truth, αλήθεια. Και το είχα σκεφτεί ως κοινωνιολόγος, δηλαδή τι θα γινόταν σε αυτό. Οι άνθρωποι που μπορούν, βρήκα ότι στη ζωή μας έχουμε φτιαχτεί έτσι από τη φύση μας για να έχουμε την επιλογή να λέμε και αλήθεια και ψέμα. Είναι όπως τρώμε, όπως κοιμόμαστε, όπως έχουμε τις αισθήσεις μας, όπως έχουμε τα ενστικτά μας, έχουμε και ως άτομα, ως είδος ανθρώπινο, την επιλογή να πούμε αλήθεια ή ψέματα. Κανένα άλλο ζώο στο πλανήτη δεν έχει αυτή την επιλογή. Ο σκύλος θα δει, θα σου κουνήσει τη λουρίτσα, άμα χαρεί. Το λιοντάρι να σε ξεσχίσει, άμα πεινάει κλπ. Λοιπόν, ο άνθρωπος μόνο έχει αυτή την επιλογή. Κάτσα λοιπόν και είπα, ωραία, στο έργο αυτό, στο μυθιστόρημα που θα λεγόταν αλήθεια, ενώ όλοι οι άνθρωποι έχουν την επιλογή να λένε η αλήθεια ή ψέματα, θα είχε γίνει μια μετάλλαξη, βιολογική μετάλλαξη. Και κάποιος δεν θα μπορούσε να πει ψέμα παρά μόνο αλήθεια. Αυτή ήταν η υπόθεση του μυθιστορήματος. Αυτός λοιπόν που θα έλεγε μόνο αλήθεια,
θα είχε αυτό το μικρόβιο, την μετάλλαξη, όταν θα πλησίαζε οποιοδήποτε άνθρωπο και θα ήθελε να δει αν αυτός του λέει αλήθεια ή ψέματα για το οποιοδήποτε θέμα, θα το έβλεπε και παράλληλα όμως θα κόλλαγε και αυτόν με την αλήθεια. Άρα και αυτός που θα μπορούσε να λέει ψέμα ή αλήθεια θα το έχανε αυτό το δικαίωμα. Θα έλεγε και αυτός μόνο αλήθεια. Οπότε θα ξέρανε όλοι, έτσι θα άλλαζε η ανθρώπινη φύση, θα κόλλαγε ο ένας με τον άλλο, γιατί όλοι θα θέλαμε να ξέρουμε. Μας λέει η αλήθεια ο άντρας μας, μας λέει η αλήθεια η φίλη μας, μας λέει η αλήθεια το αφεντικό μας λέει η αλήθεια αυτός που θα πάμε να μας προσλάβει. Άρα θα μαθαίνονταν να τους λέει η αλήθεια ή ψέματα και θα κόλλαγαν το μικρόβιο και οι άλλοι δεν θα μπορούσαν να πούνε ψέματα ποτέ. Και θα φτάναμε σε μια κοινωνία που θα έλεγε μόνο αλήθεια. Και εκεί επάνω βρέθηκα σε πολύ μεγάλη δυσκολία. Γιατί μια κοινωνία που όλοι θα λέγανε αλήθεια και κανείς δεν θα έλεγε ψέμα, μου φάνηκε τραγική. Δηλαδή μου φάνηκε πολύ δύσκολη. Μου φάνηκε σαν ένα ανέκδοτο, ίσως να το ξέρετε. Σαν ψεύτικη. Όχι, σαν ψεύτικη. Και μου φάνηκε και σαν εκείνο το ανέκδοτο, που δεν ξέρω αν το ξέρετε. Μια φορά πήγαν οι γυναίκες και να παραπονεθούν στο Θεό. Λέει, Θεέ μου, λέει, θα έδωσες όλα τα βάρη στις γυναίκες. Και να γεννάμε, λέει, και να πονάμε. Λέει, εγώ εν σοφία επίησα. Λέει, μα Θεέ μου, λέει, όλοι εμείς, λέει, τι θέλετε. Θέλουμε, λέει, κάτι να κάνουν και άντρες. Ωραία, τι θέλετε. Να γεννάνε, όχι, όχι. Ας γεννάμε, λέει εμείς, δεν βαριές. Αλλά να σοφία πονάνε. Να μην πονάμε εμείς. Καλά, λέει. Εντάξει, αλλά θα το μετανιώσετε και μετά θα δείτε να μας πείτε τι δεν θέλετε. Γιατί να μετανιώσετε, δεν θα πονάμε. Τελειώνει, δεν τελειώνει η συζήτηση με το Θεό που τους δίνει το δικαίωμα οι άντρες να πονάνε και οι γυναίκες να γεννάνε. Και η κυρακατίνα που ήταν στις ώρες της, άρχισε ο φούρναρης, που δεν ήταν ο άντρας της, να ουρλιάζει. Και τρέχουνε όλες αμέσως στο Θεό και λένε, όχι Θεέ μου, εν σοφία επίησες, εν σοφία. Και έτσι ακόμα οι γυναίκες και πονάνε και γεννάνε για να μπορούν να λένε και τα ψέματάκια τους, γιατί να, είπανε να πούνε την αλήθεια και βλέπετε τι έγινε. Λοιπόν, αυτό είναι και λίγο αστεία η απάντηση, αλλά έχει και την αλήθεια της μέσα. Η πιο σοβαρή είναι η εξής. Υπάρχει στο διαδικό τρόπο σκέψης η ενότητα των αντιθέτων. Δηλαδή, περιέχει το ναι και το όχι, τη μέρα και τη νύχτα. Αυτή είναι μια πάλι διαρκής των αντιθέτων πλευρών της διαδικασίας. Αυτό γίνεται στη διαδική σκέψη. Όμως και έχουμε υποταχθεί σε αυτή. Δηλαδή η καπιταλιστική κοινωνία, η πατριαρχική δομή της κοινωνίας, όλες οι δομές έχουν στηριχτεί στο διαδικό τρόπο σκέψης. Δεν έχει επικρατήσει στην κοινωνία μέχρι σήμερα ο διαλεκτικός τρόπος σκέψης. Ο διαλεκτικός τρόπος σκέψης μιλάει για ποιότητα μιας οποιασδήποτε κατάστασης. Δηλαδή, η ποιότητα της αλήθειας είναι ένα πράγμα, η ποιότητα του ψέματος είναι ένα άλλο πράγμα. Το καθένα έχει δηλαδή τα δικά του χαρακτηριστικά. Και για να μπορέσουμε να φτιάξουμε μια κοινωνία αλήθειας, είναι δύσκολο εάν δεν έχουμε και μια διαλεκτική προσέγγιση, γιατί αλήθεια και ψέμα στη διαλεκτική σκέψη δεν είναι αντιθετικά. Είναι σύνθεση. Έχουμε θέση, αλήθεια. Αντίθεση, ψέμα. Σύνθεση, αλήθεια. Γιατί όταν μάθεις το ψέμα που έχεις πει, πού έχεις βρεθεί. Έχεις βρεθεί στην αλήθεια. Αυτή η αλήθεια, με όλο τον πόνο και τα λοιπά και τις ανακατατάξεις, εμπεριέχει και τα ψέματα σαν σύνθεση. Αλλά είναι μια καινούργια αλήθεια. Δεν την έχουμε φέρει σε σύγκρουση, ούτε την έχουμε διαψεύσει. Η διαλεκτική σκέψη που εμπεριέχει αυτές τις ποιότητες πρέπει να φέρει ο καθένας από εμάς το επίπεδο του σκέψης σε εκείνο το βαθμό που να αντέχει την αλήθεια και να μην χρησιμοποιεί το ψέμα σαν δεκανίκη. Είμαστε πνευματικά και συναισθηματικά πολύ πίσω. Συναισθηματικά είμαστε πάρα πολύ φοβισμένοι να πούμε στον άλλο την αλήθεια. Γιατί φοβόμαστε ότι θα μας βρίσει, ότι δεν θα μας ξαναμιλήσει. Μερικοί μπορεί να
χτυπούμε στον εαυτό μας, αλλά να την κρύβουμε. Μάλιστα στο ραδιόφωνο υπήρχε μια πολύ ωραία εκπομπή, με τα μεσονύχτια κάποια στιγμή την είχα ακούσει, που ζήταγε από τους ακροατές να πάρουν και να πούνε μια αλήθεια πολύ σημαντική που είχαν κρύψει από κάποιον πολύ δικό τους άνθρωπο. Και είχε πάρει μια γυναίκα και οι άλλοι, οι ακροατές, έκαναν και λέγανε να την πει ή να μην την πει. Δηλαδή που είχε συνείδηση, είχε τις ερηνίες και έλεγε τι να το πω, να μην το πω, τι να κάνει, και δεν ήξερε και σε ποιον να το εξομολογηθεί γιατί φοβότανε. Ήθελε αυτή τη βοήθεια. Μία γυναίκα λοιπόν θυμάμαι στην εκπομπή που είχα ακούσει, γιατί δεν ήξερα σε ποιο ραδιοσταθμό ήταν τυχαίο και δεν μπορούσα να το ξαναβρω. Είχε πει, έχω ένα παιδί που το έχω κάνει όχι με τον άντρα μου. Αλλά ο άντρας μου δεν το κατάλαβε και έχω κάνει και ένα παιδί με τον άντρα μου και δεν ξέρω, λέει, θέλω να του το πω, με βαραίνει. Να του το πω ή να μην του το πω. Και αν του το πείτε, λέει, τι θα κάνει, μπορεί και να θυμώσει, μπορεί και να μην θυμώσει, αλλά μάλλον θα θυμώσει. Ωραία, λέει, να ρωτήσουμε τις ακροάτριες. Λοιπόν, παίρνανε τηλέφωνο, χαμός στο κέντρο, το τηλεφωνικό. Οι μισές λέγανε, μα τι είσαι ηλίθια, θα το πεις και να χαλάσεις το γάμο σου. Και άλλοι μισοί είναι, δεν τρέπεσαι μωρή πουτάνα, που κορυδεύεις τόσα χρόνια αυτόν τον άνθρωπο, να σε σπάσουμε στην πυρά, να το πεις αμέσως και να αναλάβεις τις ευθύνες σου και αυτά και εκείνα και στο παιδί και να μάθει τον πατέρα του και που του έχεις κρύψει. Αποτέλεσμα δεν βγήκε. Η γυναίκα μπερδεύτηκε περισσότερο, αλήθεια σας λέω. Αλλά γιατί στην ψυχή μας δεν έχουμε φτάσει συναισθηματικά από το φόβο μας, άρα θα λέμε την αλήθεια όταν νικήσουμε το φόβο μας. Και τώρα εδώ, όποιος νικάει το φόβο του, μπορώ να σας απαντήσω, θα μπορεί να λέει την αλήθεια. Όποιος είναι φοβισμένος, θα βάζει και κανένα ψεματάκι. Άρα όσο φοβόμαστε θα υπάρχουν και οι φοβάσματα. Μήπως αυτό είναι η αένα, η εναλλαγή του αντιθέσεων που έλεγε ο Ηράκλειτος. Αυτό. Ναι, το είπαμε. Για τη διαλεκτική. Θα ήθελα να συμπληρώσω κάποιες σκέψεις. Ουσιαστικά η αρχή του ψέματος ξεκινάει με την ανάγκη του φεμινισμού. Δηλαδή να μην χάσω εγώ κάτι, το οποίο κινδυνεύει όταν αποκαλύψω την αλήθεια. Αυτό είναι το κυρίαρχο των πυθικοειδών. Έχει τύχει να γνωρίσω την πατσί που έλεγε ψέματα. Λοιπόν, εμείς σαν είδος εξελικτικά, ενώ είχαμε μια διχάλα να πάμε με τον λύκο και άρα να μπούμε σε αυτή την κατηγορία συμπεριφοράς αγγελίων ζώων, ακολουθήσαμε τα πυθικοειδή. Γι' αυτό και ίσως σε κάποιο βαθμό όλοι έχουμε μια αγάπη για τα σκυλιά ή θέλουμε ένα σκύλο που, ακριβώς όπως είπε και η καθηγήτρια, συνήθως είναι άδολος. Δηλαδή δεν έχει δόλο, αλλά δεν έχει να χάσει τίποτα, άρα δεν έχει ανάγκη να εξαπατήσει. Εάν δείτε ή διαβάσετε βιβλία που αφορούν τη συμπεριφορά των πυθικοειδών, λυπάμαι που θα σας το πω, θα αναγνωρίσετε τον εαυτό σας στο ψέμα, στον τρόπο που στείλει το δόλο, στον τρόπο που προσπαθεί να κυριαρχήσει μέσα στην αγέλη, κυρίως έναντι, όπως λέμε και στο βιβλίο, της εικόνας που θα σχηματίσει ο χ πίθηκος έναντι των άλλων πυθίκων, για να μπορέσει να έχει την κοινωνική θέση την οποία επιδιώκει. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι το ψέμα δεν θα εκλείψει ποτέ, ωστόσο δεν σημαίνει ότι με την ύπαρξη του ψέματος δεν μπορούμε να οδηγηθούμε σε μια πιο ποιοτική έκφραση και σκέψη. Αυτό που είπε η κυρία Νικολαίδου και αυτό είναι ίσως το σημαντικό. Ναι, παρακαλώ. Εγώ φοβάμαι μήπως ξεκινάμε από μια βασική παρανόηση, αποδεχόμενη ως αλήθεια κάτι που είναι ψέμα, τουλάχιστον κατά τη γνώμη μου. Ότι ο κόσμος είναι διοικός. Θεωρώ ότι ο κόσμος είναι πολυχασμένος, όπως και εμείς. Επίσης θεωρώ ότι τα σύνορα μεταξύ αλήθειας και ψέματος είναι διαπερατά. Κάθε στιγμή. Η πραγματικότητα, όπως και η ανθρώπινη προσωπικότητα, είναι πολύ πιο σύνθετη από όλο αυτό. Φυσικά, όταν ένας συγγραφέας έχει την ανάγκη και πολύ καλά κάνει και θέλει να αποκρισταλώσει κάτι για να μας το δώσει, αναγκαστικά θα χρησιμοποιήσει σχηματικό λόγο. Για να καταγγείλει, για να καταδείξει, για να επικοινωνήσει. Από τα βασικά και τα πιο δημιουργικά κόλπα της γραφής. Στην πραγματικότητα όμως τα σύνορα είναι πάντα διαπερατά. Ένα-δύο παραδείγματα που είναι τεράστια.